θα πρέπει να πούμε ότι η δεκαετία του 80 που συντελείται αυτή η διεργασία στην Ελλάδα είναι μια δεκαετία όπου έχουμε την παγκοσμιοποίηση και έχουμε και όλα τα φαινόμενα του lifestyle παγκοσμίως, άρα η Ελλάδα μπαίνει σε μια ιστορική στιγμή που άλλες κοινωνίες μπαίνουν να αντιμετωπίζουν την ίδια πρόκληση, αλλά έχοντας προδιαγραφές, έχοντας δηλαδή δημιουργήσει κάποιο είδους αναχώματα σε επίπεδο νοοτροπιών, σε επίπεδο ιδεολογίας. Going up and down, all around the bend. You could have